σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Σήμερα έχουμε ένα νέο βίντεο. Πριν ξεκινήσω, να σας θυμίσω να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου, είναι δωρεάν, και να με ακολουθήσετε στο Instagram Κωστογλου-Πατρίτσια. Σήμερα έχουμε ένα σούπερ μάρκετ haul από grocery και από αλφαβήτα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα με το grocery. Πήραμε πιπεριές πράσινες, αυτές εδώ, ωραίες είναι. 2 συσκευασίες μπρόκα. Αυτή εδώ τη συσκευασία πρώτη φορά την παίρνουμε. Θα δούμε άμα είναι καλή ή όχι. Μπισκότα βρώμης Βιολάντα. Αυτά είναι με μαύρη σοκολάτα, πάρα πολύ ωραία. Το έχουμε πάρει άπειρες φορές, είναι ωραία. Ριζοκοφρέτες σαγκρίνο με καλαμπόκι, ωραίες λεπτές. Μπάρες Βιολάντα με μαύρη σοκολάτα, αγαπημένες. Ένα Φιλαδέλφια original, ένα bake roll με τυρί, δύο συσκευασίες γαλοπούλα από Ιφαντή, αυτή με τα χαμηλά λιπαρά και χωρίς γλουτένι, μία φέτα δοδόνι ελαφρύ. Αυτή η συσκευασία είναι πάρα πολύ ωραία. Και από αλφαβήτα ένα καφέ πέρλα. Αυτόν τον έχουμε ξαναπάρει, είναι καλός, ωραίος. Και 2 συσκευασίες ψωμιά του αλφαβήτα. Αυτό του Παπαδοπούλου Πολύσπορο, είναι γερμανικού τύπου. Και άλλη μια, αυτό. Αυτά, φιλάκια πολλά, θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.